Κούλα. Αυτό το κόκκινο θα δοκιμάσω. Ό,τι θέλεις κούλα μου, ό,τι θέλεις κούλα μου να δοκιμάσεις. Μη κούλα, κούλα μη. Η κούλα, τι κάνει κούλα μου το... Γιατί κούλα, όχι μεσημεριάτικα τέτοια πράγματα κούλα μου. Με κάνεις και νιώθω σαν τον Άγιο Πρεβέζης κούλα. Μα πως κάνεις έτσι, σαν να μην έχεις ξαναδεί γυμνή γυναίκα. Μπράβο κούλα μου. Στις πλάζ πως κυκλοφορούν, έτσι δεν κυκλοφορούν. Έτσι κυκλοφορούν κούλα μου, αλλά στην πλάζ φυσάει αεράκι. Είναι πάτης, ενώ εδώ καψώνω κούλα μου με την κουλάρα σου, κούλα μου, μην κουνιάσαι, κούλα μου. Κούλα μου, μην κουνιάσαι, υδρώνω, παθαίνω, κούλα. Κουλάρα μου, τι είναι αυτό που πάθω. Κούλα μου, σου είναι εντάξει. Όχι, εδώ με κόβει λίγο. Σε κόβει? Ναι. Πού ματιά μου σε κόβει? Εδώ, για βάλει το χέρι σου. Και εγώ να βάλω το χέρι μου εκεί. Ναι, και βάλει το χέρι Θα με κόψει άμα το βάλω εκεί το χέρι. Βάλε εδώ το χέρι σου να δεις. Λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο πάνω εκεί. Με κόβει και εμένα κούλα μου, με κόβει κούλα μου. Ανήκει στο Θεό σου, ρε. Να σου εξηγήσω. Θα πεθάνεις. Είναι εκεί κι άλλο.